θέλουν να μας εξαφανίσουν ως έθνος, θέλουν την Ισλαμοποίηση της Ελλάδος. Το δημοκρατικό τόξο, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, ΑΝΕΛ, Ποτάμια και τέτοια, του ναι σε όλα, του ναι στην εκπόρηση εθνικής κυριαρχίας, του ναι στην φτωχοποίηση του ελληνικού λαού, λέει ναι και στην Ισλαμοποίηση της Ελλάδος. Εμείς προτείνουμε να πείτε ένα όχι. Ένα περήφανο όχι. Κανείς δεν μπορεί να αποφασίζει για σας. Προτείνουμε τοπικό δημοψήφισμα. Ό,τι πιο δημοκρατικό υπάρχει. Εσείς θα αποφασίσετε. Έχετε το συνταγματικό δικαίωμα. Είναι στο χέρι σας να προστατεύσετε τις οικογένειές σας και το χωριό σας. Τοπικό δημοψήφισμα λοιπόν καταθέτω στον πρόεδρο τον κύριο Λικουρέτο. Κώδικας Δήμος και Κοινοτήτων, άρθρο 216, για πολύ σοβαρά τοπικά θέματα, τοπικό δημοψήφισμα στα ίδια. Αυτή είναι η πρόταση της Αυγής.